Έχουμε και λέμε. Αυτή είναι μεταξύ σχολικές. Κοιτάξτε πώς τρώνε. Είναι από καλή εκτροφή. Αλλά δεν είναι μόνο αυτή. Έχουμε και άλλους στο γαράζ. Αυτό είναι το πρώτο κοκκούλι σε αυτή την κάσια. Βλέπετε πολύ απαλό. Και πότε να δούμε για την άλλη κάσια. Βλέπετε, εδώ είναι μεταξύ σχόλικες που έχουν τα κοκκούλια. Είναι για αυτό το κοκκούλι και από εκεί τη βλέπετε, εκεί είναι μεταξύ σχόλικες κάνει άλλο και εδώ κάνουν τα κοκκούλια. Πάνω να δείτε τους μεταξύ σχόλικες, βλέπετε πόσο μεγάλη είναι σε μέγεθος. Αυτά είναι τα κοκκούλια. Περίπου έβαλα κάπου στα 50 κοκκούλια αυτά. Είναι σε καλή ποιότητα. Τα προσφέρουμε καλά. Πολύ φαΐ κλπ. Εδώ θα βάλουμε τα ξύλα για να κάνουμε μεταξύ σχόλικες τα κοκκούλια. Και αυτό είχε κοκκούλια πάνω αλλά το βγάλαμε. Βλέπετε εκεί το μεταξύ σχολικά που προσπαθεί να κάνει κοκκούλι. Εκείνος είναι μικρός αλλά κάποιοι κάνουν πιο γρήγορα. Μία συμβουλή. Όταν βγαίνουν οι πεταλούδες από τα κοκκούλια να τα βάλετε σε μεγάλη, αν έχετε πολλά, σε μεγάλη κάσια και χαρτιά για να κάνουν τα αυγά τους. Μην βάλετε ρούχο. Στο εγγυούμε. Το δοκίμασα και πέτυχε. Τι είναι με τις σχόλικες. Κοιτάξτε που κάνουν τα κοκκούλια. Βάζουμε χαρτιά για να τα κάθονται πάνω. Στέζουμε από πάνω. Αυτή είναι η μπανιέρα που λούνε τα μαλλιά οι παγιοί. Και αυτά για σήμερα. Bye.